Τετράδιο νούμερο 1. 1η Σεπτεμβρίου 1970. Γεννήθηκα τον Οκτώβριο του 1924. Οι γονείς μου, πολύ σεβαστοί, είναι απλοί φύλακες, σε έναν αστό που κατοικεί πιο νωρίς στην Όζη. Παντρεύτηκαν στις 30 Νοεμβρίου 1912 και έμειναν σε αυτόν τον αστό, τον κύριο Ντιπακέ, μέχρι τον Ιούλιο του 1947, δηλαδή 35 χρόνια στο ίδιο σπίτι. Απέκτησαν 3 παιδιά. Έναν μεγαλύτερο γιο, τον Ζαν, που γεννήθηκε τον Σεπτέμβριο του 1913. Μία κόρη, τη Μαντλέν, εγώ η ίδια, που γεννήθηκα στις 27 Οκτωβρίου 1924. Έναν άλλο γιο, τον Πιέρ, που γεννήθηκε στις 5 Νοεμβρίου 1927. Ο πατέρας μου, όντας άρρωστος, αποσύρθηκαν σε ένα μικρό σπίτι 500 μέτρα πιο πέρα, το οποίο είχαν αγοράσει μερικά χρόνια νωρίτερα. Στη συνέχεια, ο πατέρας μου απεβίωσε και ενταφιάστηκε στις 30 Ιουλίου 1948, την ημέρα που έπρεπε να παντρευτώ εκεί. Για αυτόν τον λόγο, ο γάμος μου καθυστέρησε κατά 15 ημέρες. Το σπίτι μας, έχοντας γίνει πολύ μικρό, αποφασίσαμε να μετακομίσουμε στον Ντοζουλέ. Η μαμά ήταν απολύτως σύμφωνη να έρθει να μείνει μαζί μας. Άλλωστε, η μαμά δεν με είχε αφήσει ποτέ από τη γέννησή μου. Όταν παντρεύτηκα, ο πατέρας μου είχε πεθάνει και η μητέρα μου ήταν μόνη. Ο μικρός μου αδελφός είχε επίσης πεθάνει μετά από ένα ατύχημα με ποδήλατο και είχαμε πολύ θλίψη. Η μητέρα μου έμεινε λοιπόν μαζί μας και αυτό το εκτίμησα πάντα. Η μητέρα μου ήταν πάντα πολύ καλή μαζί μας και άλλωστε πάντα τα πηγαίναμε πολύ καλά. Έτσι, αγοράσαμε ένα άνετο σπίτι στην είσοδο του χωριού Ντοζουλέ, αρκετά μεγάλο για μια οικογένεια 8 ατόμων, 5 παιδιά, ο σύζυγός μου, η μητέρα μου και εγώ. Ήταν κυρίως από άποψη ευκολίας που φτάσαμε στον Ντοζουλέ, κυρίως για τα παιδιά, για το σχολείο, το κατηχητικό και επίσης για τη λειτουργία, που δεν υπήρχε πλέον στο Πουτότ, εδώ και 2 χρόνια από τότε που ο ιερέας που εξυπηρετούσε το Πουτό είχε φύγει. Δεν υπήρχε λοιπόν πλέον λειτουργία την Κυριακή. Η κόρη μου, η Σαντάλ, που μόλις είχε κάνει την επίσημη κοινωνία της, δεν έπρεπε πλέον να παρακολουθεί τη λειτουργία την Κυριακή. Δεν είχαμε κανένα μέσο μετακίνησης, παρά μόνο ένα μοτοποδήλατο που χρησιμοποιούσε ο άντρας μου. Έτσι, δεν υπήρχαν λειτουργίες για 2 χρόνια. Αυτό με ενοχλούσε, γιατί πάντα είχα τη συνήθεια να πηγαίνω στη λειτουργία, την Κυριακή. Ήμουν στερημένη και το μετάνιωνα κυρίως για τα παιδιά μου. Είναι τόσο εύκολο να ξεσυνηθίσεις από τη λειτουργία. Έτσι, φτάσαμε στις 3 Αυγούστου 1968 στον Ντοζουλέ. Όλα ήταν καινούρια. Ένα μεγάλο και όμορφο σπίτι. Δεν μετάνιωσα σχεδόν καθόλου για το Πουτό. Ωστόσο, εκεί είχα περάσει όλη μου τη νεότητα. Είναι αλήθεια ότι από το Πουτότ στον Ντοζουλέ είναι μόνο 4 χιλιόμετρα, είναι η ίδια περιοχή. Εξάλλου, στον Ντοζουλέ πήγα σχολείο όταν ήμουν νέα, εκεί όπου τώρα πηγαίνουν τα παιδιά μου, στο σχολείο του Ντοζουλέ. Σε αυτό το νέο σπίτι, λοιπόν, υπήρχαν πολλά να κάνουμε. Ταπετσαρία, βαφή, κυλιπή. Μετά ήρθε το Πάσχα του 1969. Δεν είχα πάει ακόμα στη λειτουργία. Φυσικά, δεν είχα χρόνο και δεν είχα καν την επιθυμία να κάνω το Πάσχα μου. Ήταν η 3η χρονιά που δεν το έκανα. 2 χρόνια πριν στο Πουτότ και νέα χρονιά στον Ντοζουλέ. Αυτό με ενοχλούσε λίγο. Μετά, 1 χρόνο αργότερα, ήρθε το Πάσχα του 70. Δεν είχα όμως ήσυχη τη συνείδησή μου. 4 χρόνια χωρίς να κάνω το Πάσχα μου, ενώ προηγουμένως δεν το έχανα ποτέ. Ένιωθα λίγο ντροπή για τον εαυτό μου. Ήμουν όμως πιστή, χάρη στη μητέρα μου που πάντα μου είχε μάθει να αγαπώ τη λειτουργία, την εκκλησία. Αλλά, ωστόσο, η πίστη μου ήταν πολύ αδύναμη. Και πόσες φορές θαύμαζα εκείνους που είχαν μεγάλη πίστη, τους ιερείς, τις μοναχές που θυσίαζαν τη ζωή τους για να την αφιερώσουν πλήρως στην υπηρεσία του Θεού. Ωστόσο, συχνά προσευχόμουν και ζητούσα από τον Θεό να μου δώσει περισσότερη πίστη, μια απόδειξη της ύπαρξής του. Ήμουν σαν τον Άγιο Θωμά, χρειαζόμουν να δω κάτι υπερφυσικό για να πιστέψω. Δεν πειράζει αν μετά έχω λιγότερη αξία. Το βράδυ, συχνά, πριν κοιμηθώ, παρατηρούσα τον έναστρο ουρανό και έλεγα στον εαυτό μου, ωστόσο, όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να έχουν δημιουργηθεί μόνα τους. Ούτε η φύση σε αυτή τη γη και όλα όσα ζουν εδώ.
και επικαλούμουν τον Κύριο πολύ συχνά να με φωτίσει, γιατί χωρίς αμφιβολία έπρεπε να υπάρχει. Και μέσα μου σκεφτόμουν ότι θα έπρεπε να είναι όμορφο να έχεις μια μεγάλη πίστη στον Θεό. Η ζωή θα έπρεπε να έχει ένα πραγματικό νόημα με την πίστη. Αλλιώς, ποιο το νόημα να ζεις και να υποφέρεις, αν όλα έπρεπε να τελειώσουν μετά τον θάνατο. Τέλος, λίγες μέρες πριν το Πάσχα του 70, είχα πραγματικά την επιθυμία αυτή τη χρονιά να γιορτάσω το Πάσχα. Θα πάω να εξομολογηθώ. Ντρεπόμουν πάρα πολύ για τον εαυτό μου, εδώ και 4 χρόνια που δεν είχα κοινωνήσει. Η μητέρα μου είπε, κάθε χρόνο, τα ίδια λες. Και αυτό μένει να γίνει. Δίστασα. Έπρεπε να τα πω όλα στον ιερέα. Ότι είχαν περάσει 4 χρόνια που δεν είχα εξομολογηθεί και μετά όλες μου τις παλιές αμαρτίες, την αχαριστία μου προς τον Θεό. Η ψυχή μου έπρεπε να είναι μαυρισμένη από την αμαρτία. Όταν κάνω την καθαριότητα του σώματός μου, μετά είναι καθαρό. Έπρεπε επίσης να κάνω την καθαριότητα της ψυχής μου. Όταν φοράμε ένα κοστούμι, θέλουμε και τα εσώρουχα να είναι καθαρά. Έτσι, έπρεπε να κάνω την εσωτερική μου καθαριότητα, δηλαδή την καθαριότητα της ψυχής μου, για να λάβω τη Θεία Κοινωνία. Αλλά είναι δύσκολο να πας να πεις όλες αυτές τις αμαρτίες στον ιερέα, και όμως έπρεπε να τα πω όλα, αλλιώς δεν έχει νόημα να πάω να εξομολογηθώ. Έπρεπε να τα πω όλα, έπρεπε να κάνω έναν πλήρη καθαρισμό της ψυχής μου. Την παραμονή αυτής της εξομολόγησης, εξέτασα λοιπόν τη συνείδησή μου σε βάθος. Τίποτα δεν έπρεπε να ξεχαστεί. Τι μεγάλη αμαρτωλή. Τι ντροπή. Η ψυχή μου ήταν θλιβερά μαυρισμένη από την αμαρτία και επικαλούμουν τον Κύριο. Κύριε, βοηθήστε με να έχω το θάρρος να τα πω όλα και να κάνω μια καλή εξομολόγηση. Έτσι, εξομολογήθηκα. Βγαίνοντας από το εξομολογητήριο, ήμουν περήφανη για τον εαυτό μου, έτσι ένιωθα ανακουφισμένη και πολύ ελαφριά. Μετά ήρθε η μέρα του Πάσχα. Ήμουν ευτυχισμένη που επιτέλους έκανα το Πάσχα μου, που κοινώνησα μετά από τόσο καιρό και ζητούσα από τον Κύριο να με βοηθήσει, ώστε να μην μείνω ποτέ ξανά τόσο καιρό χωρίς να λάβω τη Θεία Κοινωνία. Άλλωστε, είχα μεγάλη επιθυμία να κοινωνήσω ξανά την επόμενη Κυριακή, αφού μόλις είχα εξομολογηθεί, και μετά να σταματήσω για να περιμένω την Πεντηκοστή 50 μέρες αργότερα. Δεν είναι πολύ, 50 μέρες, αφού είχα μείνει 4 χρόνια χωρίς να λάβω τη Θεία Κοινωνία. Αν σας γράφω αυτό το τετράδιο, αν κάποτε κάποιος διάβαζε αυτές τις λίγες σελίδες, δεν είναι για να σας διηγηθώ τη δική μου ζωή, που είναι μια ζωή πολύ απλή και αρκετά συνηθισμένη. Η πιο συνηθισμένη από τα πλάσματα που υπάρχουν σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά η Κυριακή μετά το Πάσχα έφτασε. Και όπως το επιθυμούσα, πήγα στο ξενοδοχείο, όπως όλοι, για να λάβω τη Θεία Κοινωνία. Και μετά, όπως σας έλεγα πριν λίγο, σταμάτησα και δεν κοινώνησα ξανά μέχρι την επόμενη γιορτή, την Πεντηκοστή. Είχα μόλις λάβει τη Θεία Κοινωνία. Και επιστρέφοντας, ακόμα και πριν προλάβω να φτάσω στην καρέκλα μου για να γονατίσω, κάτι συνέβη μέσα μου. Κάτι που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Μου φαινόταν ότι το είναι μου ήταν διαφορετικό. Ένιωσα σχεδόν σαν μία αδυναμία, σαν κάτι να μεταμορφώνεται μέσα μου. Κάτι που στη ζωή μου δεν είχα ποτέ νιώσει. Ήμουν σαν μεθυσμένος, αλλά μεθυσμένος από χαρά, από ευτυχία. Ένιωθα κάτι θαυμάσιο, ανεξήγητο. Μου φαινόταν ότι μόλις είχα ανακαλύψει έναν άλλο κόσμο, αλλά δεν συνειδητοποίησα τι μου συνέβαινε. Και όμως, μια ανεξήγητη γλυκύτητα με κατήχε. Αυτό κράτησε μέχρι να επιστρέψω σπίτι και μετά ξαναέγινα όπως πριν. Αλλά όλες τις μέρες της εβδομάδας δεν έκανα τίποτα άλλο από το να σκέφτομαι αυτό. Τι θα μπορούσε να είχε συμβεί μέσα μου. Δεν μπορούσα καθόλου να καταλάβω. Ανυπομονούσα να φτάσει η επόμενη Κυριακή. Και αυτή η επόμενη Κυριακή έφτασε. Ήταν λοιπόν η 10η Απριλίου του 70. Αναρωτιόμουν αν αυτό θα συνέβαινε ξανά. Δεν ήταν ακριβώς ότι ήθελα να κοινωνήσω ξανά, αλλά ήταν πιο συγκεκριμένα για να διαπιστώσω αν αυτό θα συνέβαινε ξανά. Και αυτή η επόμενη Κυριακή έφτασε, όπως σας έλεγα προηγουμένως, η δεύτερη Κυριακή μετά το Πάσχα, στις 12 Απριλίου 1970. Ξανά πήγα στη λειτουργία με τα παιδιά μου. Ανυπομονούσα να φτάσει η στιγμή της κοινωνίας. Και όμως δεν ξέρω γιατί, το φοβόμουν λίγο,
θα συνέβαινε μέσα μου το ίδιο πράγμα όπως στην προηγούμενη κοινωνία, 8 μέρες πριν. Μετά, μια μέρα, μου φάνηκε ότι ο Ιησούς μου ζητούσε κάτι. Σκεφτόμουν ότι δεν ήταν αρκετό να ζω από την αγάπη του Ιησού χωρίς να προσεύχομαι, χωρίς να ζητώ λειτουργίες. Και μετά, ξαφνικά, θυμήθηκα αυτόν τον λόγο του Ευαγγελίου. Ό,τι κάνετε στον πιο μικρό από εσάς, σε μένα το κάνετε. Και από εκείνη τη στιγμή κυρίως, κάθε άνθρωπο που συναντώ στο δρόμο, ιδιαίτερα τον φτωχό, τον ηλικιωμένο, τον ανάπηρο, σε αυτόν βλέπω τον Ιησού. Πόσο θα ήθελα αυτή η χάρη του Κυρίου, η χάρη που μου έδωσε, να εξαπλωθεί σε όλους όσους αγαπώ, σε όλα όσα με περιβάλλουν, ιδιαίτερα στα μικρά παιδιά. Αλλά γι' αυτό, πρέπει να προσεύχομαι, να κάνω μετάνοια. Πάντα ζητώ από το Άγιο Πνεύμα να φωτίσει αυτούς που αγαπώ, αυτούς που με περιβάλλουν, ώστε αυτό το φως του ουρανού να φωτίσει όλες τις καρδιές. Να μην είναι λυπημένοι, να είναι χαρούμενοι, αφού ο Ιησούς είναι ζωντανός. Σας το διαβεβαιώνω. Όποιος δεν έχει πίστη, ποιο το νόημα να ζει και να υποφέρει. Για να λάβουμε τις χάρες του Κυρίου, πρέπει να προσευχόμαστε πολύ, με εμπιστοσύνη, με πολύ μεγάλη πίστη. Ο Κύριος είπε, ζητήστε και θα λάβετε. Πρέπει να ευχαριστήσω τον Κύριο Ιησού. Του οφείλω τόσα πολλά. Μου έδωσε τα πάντα. Χύνοντας πάνω μου τη χάρη του, το θεϊκό του φως, την απόδειξη της ύπαρξής του. Δεν είμαι παρά μια φτωχή εργάτρια, αλλά η χάρη που μου έδωσε ο Κύριος είναι πιο όμορφη από όλα τα πλούτη αυτού του κόσμου. Τα χρήματα, ένα όμορφο σπίτι, τα κοσμήματα δεν είναι απολύτως τίποτα, σε σύγκριση με αυτή την ευτυχία, την πνευματική ευτυχία, είναι με την πνευματική χαρά που κατέχουμε όλους τους θησαυρούς της γης. Ναι, πρέπει να ευχαριστήσω τον Θεό που μου έστειλε τον Γιο Του, για να μου αποδείξει ότι υπήρχε μέσω της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος. Η Αγία Τριάδα είναι πάντα παρούσα κάθε στιγμή της ζωής μας και μέχρι την τελευταία μου μέρα σε αυτή τη γη θα ευχαριστώ τον Θεό με πράξεις ευχαριστίας, γιατί έσωσε την ψυχή μου, το πνεύμα μου από την αμφιβολία. Μια μέρα, έγραψα ξανά στον Κύριο εφημέριο, του έλεγα πόσο μετάνιωνα που δεν μπορούσα να κοινωνώ πιο συχνά. Και, λίγο καιρό μετά, στην εξομολόγηση μου είπε «Αν το επιθυμείτε, θα σας δώσω τη Θεία Κοινωνία κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Ναι, πρέπει να ευχαριστήσω τον Θεό που μου έστειλε τον Γιο Του, για να μου αποδείξει ότι υπήρχε μέσω της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος. Η Αγία Τριάδα είναι πάντα παρούσα κάθε στιγμή της ζωής μας. Και μέχρι την τελευταία μου μέρα σε αυτή τη γη, θα ευχαριστώ τον Θεό με πράξεις ευχαριστίας, γιατί έσωσε την ψυχή μου, το πνεύμα μου από την αμφιβολία». Μια μέρα, έγραψα ξανά στον Κύριο εφημέριο, του έλεγα πόσο μετάνιωνα που δεν μπορούσα να κοινωνώ πιο συχνά. Μετά, λίγο καιρό μετά την εξομολόγηση, μου είπε «Αν το επιθυμείτε, θα σας δώσω τη Θεία Κοινωνία κατά τη διάρκεια της εβδομάδας». Πόσο χαρούμενη ήμουν. Δεν θα τολμούσα να του το ζητήσω. Ήταν λοιπόν συμφωνημένο για την Τετάρτη στις 9, επιστρέφοντας από το να πάω τα παιδιά μου στο σχολείο. Σας διαβεβαιώνω ότι από εκείνη την ημέρα δεν έχω ποτέ παραλείψει να πάω. Η χαρά μου ήταν τόσο μεγάλη που μπορούσα να λαμβάνω τον Ιησού όστια μία φορά κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Ήταν τόσο μακρύ το να περιμένω από Κυριακή σε Κυριακή, αφού αυτή η πνευματική χαρά είχε έρθει ως αποτέλεσμα μιας κοινωνίας. Και αυτό συνεχίστηκε, γιατί μετά από κάθε ένωση με τον Ιησού όστια, το πνεύμα μου ήταν γεμάτο χαρά. Αυτή η πνευματική παρουσία με έκανε να μεθώ από ευτυχία. Τις ημέρες που δεν μπορούσα να παρακολουθήσω τη Θεία Λειτουργία, ναι, και δεν κοινωνούσα, ενώνομαι και πάντα ενώνομαι πνευματικά, την ώρα της λειτουργίας στις 7:30, και εκείνη την ακριβή ώρα προσεύχομαι για τους άπιστους, για αυτούς που υποφέρουν και επίσης για τον ιερέα της ενορίας και όλους όσους έχουν τη μεγάλη χαρά να λαμβάνουν τη Θεία Όστια, και κοινωνώ πνευματικά. Ενώνομαι μαζί τους με τη σκέψη και την προσευχή, αλλά αυτή η πνευματική κοινωνία δεν είναι τίποτα σε σύγκριση με αυτήν. Την αληθινή ένωση με τον Χριστό. Τίποτα δεν μπορεί να αντικαταστήσει μια λειτουργία. Η πιο όμορφη γιορτή, όποια κι αν είναι αυτή στη γη, για μένα δεν είναι τίποτα σε σύγκριση με μια λειτουργία. Τι θαύμα ανακαλύπτουμε εκεί. Για να ξεκινήσει μια νέα μέρα, πρέπει να ξεκινήσει με τη λειτουργία ή την πρωινή προσευχή,
να έρθει να μετανοήσει στο θυσιαστήριο όπως τους πρόποδες του Σταυρού και να θυμηθεί από τα βάθη της καρδιάς του, της ψυχής του, πόσο υπέφερε ο Ιησούς για να μας σώσει και ότι συνεχίζει να σώζει. Εγώ η ίδια, σας το διαβεβαιώνω, είναι ο Ιησούς οστία που με έσωσε από την αμφιβολία. Επιτρέπω στον εαυτό μου να το πω αφού έχω την απόδειξη ότι ο Ιησούς από τη Ναζαρέτ είναι πραγματικά ζωντανός στη ακθέ καθαγιασμένη όστια. Ναι, τι θαύμα είναι μια λειτουργία. Είναι τόσο μεγάλο, τόσο όμορφο, τόσο μυστηριώδες. Κάθε φορά που παρακολουθώ τη λειτουργία, μου φαίνεται ότι βλέπω ακόμα το αίμα του Ιησού να ρέει, όπως την ημέρα του θανάτου του. Αν ξέρατε με πόση πίστη παρακολουθώ τη λειτουργία, ειδικά τη στιγμή της καθαγίασης. Με τον ιερέα, όλες οι κινήσεις του ιερέα μου θυμίζουν τις κινήσεις του Χριστού, την παραμονή του πάθους του όταν πήρε ψωμί στα Άγια και αξιολάτρευτα χέρια του, το ευλόγησε, το έσπασε και το έδωσε στους μαθητές του λέγοντας «Λάβετε και φάγετε, αυτό είναι το σώμα μου». Τη στιγμή της καθαγίασης του άρτου και του ίνου, σε αυτήν την ακριβή στιγμή, σας διαβεβαιώνω ότι βλέπω το Πνεύμα του Θεού να έρχεται στο θυσιαστήριο για να δοθεί σε όλους μας και ότι εκείνη τη στιγμή της λειτουργίας δεν έχω καμία απόσπαση. Και μετά η Θεία Κοινωνία. Τι θαύμα, το ανακαλύπτουμε. Όλα όσα σας γράφω δεν είναι τίποτα σε σύγκριση με αυτό που αισθάνομαι πραγματικά. Αυτές οι πνευματικές χαρές δεν μπορούν πραγματικά να εξηγηθούν. Από τη στιγμή που ξυπνάω, το πνεύμα μου είναι κοντά στον Θεό. Κάθε δευτερόλεπτο της καθημερινής μου ζωής, αυτό δεν φεύγει από το μυαλό μου. Ό,τι κάνω κατά τη διάρκεια της ημέρας, οποιαδήποτε εργασία, οι χαρές μου, οι λύπες μου, τα προσφέρω στον Θεό. Αλλά επίσης, ο Ιησούς με καλεί. Νιώθω την ανάγκη να είμαι μόνη. Νιώθω να με έλκει μια ακαταμάχητη δύναμη από το Άγιο Πνεύμα και εκεί νιώθω την παρουσία του Ιησού. Νιώθω τόσο κοντά του που εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή που διαρκεί μερικά δευτερόλεπτα δεν είμαι πια ο εαυτός μου. Μου φαίνεται ότι ο κόσμος δεν υπάρχει πια. Νιώθω εντελώς κατεχόμενη από το Άγιο Πνεύμα. Αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα περνούν και επιστρέφω στις ασχολίες μου. Και κάθε φορά είμαι ευτυχισμένη που νιώθω αγαπημένη και κατεχόμενη από τον Ιησού. Δεν νιώθω ποτέ μόνη. Είναι όταν είμαι μόνη που νιώθω την παρουσία. Ο Ιησούς αγαπά να είμαι μόνη. Νιώθω ότι μου το ζητάει πολύ συχνά. Είναι αυτός που με αφήνει πρώτος. Όταν νιώθω την παρουσία του να με εγκαταλείπει, επιστρέφω στις ασχολίες μου. Πιστέψτε με, αν μία μέρα ο Ιησούς δεν μου έδειχνε πλέον την παρουσία του, αυτές οι υπέροχες στιγμές, αυτές οι απολαυστικές στιγμές θα είναι χαραγμένες για πάντα μέσα μου, στην καρδιά μου, στο πνεύμα μου, μέχρι την τελευταία μου ανάσα σε αυτή τη γη, για να τον ξαναβρω για πάντα στην αιωνιότητα.